Έχεις σκεφτεί ποτέ ότι τα χρήματά σου μπορούν να δουλεύουν για σένα? Να σου φέρουν κι άλλα χρήματα και στη συνέχεια αυτά τα νέα χρήματα να δημιουργήσουν ακόμη περισσότερα? Αυτή είναι η δύναμη του ανατοκισμού. Με τον ανατοκισμό δεν παίρνεις τόκο μόνο πάνω στα χρήματα που αποταμιεύεις, αλλά και πάνω στους τόκους που ήδη κέρδισες. Πρώτα αποταμιεύεις ένα ποσό. Στο τέλος της περίοδου παίρνεις τόκο για αυτό το ποσό. Ο τόκος προστίθεται στο αρχικό σου ποσό και την επόμενη περίοδο ο τόκος υπολογίζεται πάνω στο νέο, μεγαλύτερο ποσό. Έτσι, το ποσό μεγαλώνει συνεχώς και με τον καιρό αυξάνεται όλο και πιο γρήγορα. Ο χρόνος είναι το κλειδί στον ανατοκισμό. Όσο πιο νωρίς ξεκινήσεις να αποταμιεύεις, τόσο περισσότερο δουλεύουν τα χρήματά σου για σένα. Ακόμα και μικρές σταθερές αποταμιεύσεις μπορούν με τον καιρό να εξελιχθούν σε μια σημαντική οικονομική βάση για το μέλλον. Αν ξεκινήσεις στα 40 σου να αποταμιεύεις 20 ευρώ την εβδομάδα, με 3% ετήσιο επιτόκιο, μέχρι τα 65 σου αναμένεται να έχεις περίπου 38.000 ευρώ. Αν και θα έχεις συνεισφέρει συνολικά αυτή την περίοδο 26.000 ευρώ. Αν ξεκινήσεις ακόμα πιο νωρίς, δηλαδή στα 20 σου, μέχρι τα 65, το ποσό αυτό θα πλησιάσει τις 98.000 ευρώ, αν και θα έχεις συνεισφέρει συνολικά γύρω στις 47.000 ευρώ. Σε κάθε περίπτωση, ο ανατοκισμός ενισχύει σημαντικά το υπόλοιπό σου και όσο πιο νωρίς ξεκινήσεις, ο συνδυασμός του χρόνου, της συνέπειας και του ανατοκισμού μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Ξεκίνα σήμερα. Βάλε τον ανατοκισμό να δουλέψει για σένα και δες τις αποταμιεύσεις σου να μεγαλώνουν. Χτίσε το μέλλον που θέλεις από νωρίς, βήμα με βήμα. Επισκέψου την ιστοσελίδα μας manipedia.cy για να μάθεις περισσότερα για την αποταμίευση και τη δύναμη του ανατοκισμού και δοκίμασε τον υπολογιστή αποταμίευσης για να δεις πώς μπορούν να αυξηθούν τα χρήματά σου με τον καιρό.